Πιστή στη μόδα που θέλει ναυαρχίδες να διαδέχονται ναυαρχίδες σε διάστημα λίγων μηνών, παραμένει η Samsung. Προσωπικά μιλώντας, αυτή η τακτική των μεγάλων εταιριών δεν με βρίσκει απόλυτα σύμφωνο. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Samsung Galaxy S6 Edge Plus, το οποίο δεν είναι απλά ένα μεγαλύτερο Galaxy S6 Edge, αλλά φέρει ορισμένες σημαντικές βελτιώσεις. Πάμε όμως γρήγορα στο unboxing. Η συσκευασία στο ίδιο ύψος με αυτό που έχει δώσει στο παρελθόν η Samsung, εκτός φυσικά από το ίδιο το smartphone, περιέχει μια μεταλλική πινέζα για την αφαίρεση της SIM, ένα premium set ακουστικών σε special συσκευασία, ένα καλώδιο USB, ένα μετασχηματιστή ρεύματος που στο review unit που παραλάβαμε δεν είναι ευρωπαϊκών προδιαγραφών και φυσικά τα απαραίτητα manuals. Περνάω στο Edge Plus. Καταρχάς, εκτός από το μέγεθος, το Edge Plus δεν διαφέρει σε τίποτα εμφανισιακά από το απλό Edge. Και για να τελειώνω με τις διαστάσεις, το τηλέφωνο καταλαμβάνει 154,4 χιλιοστά στο ύψος, 75,8 χιλιοστά στο πλάτος, ενώ έχει μόλις 6,9 χιλιοστά στο πάχος, που χάρη στις σκυρτές οθόνες δεξιά και αριστερά δίνει την εντύπωση ακόμα πιο λεπτής συσκευής. Τα νούμερα αυτά σημαίνουν ότι το Edge Plus έρχεται με οθόνη 5,7 inch, η οποία καταλαμβάνει στο τηλέφωνο το 75% του σώματός του, δηλαδή έχει μικρά bezels. Όπως και στην περίπτωση του S6 και S6 Edge, έτσι και εδώ έχουμε να κάνουμε με μια υποδειγματική συσκευή, η οποία είναι κατασκευασμένη από πολύ υψηλής ποιότητας υλικά, είναι στιβαρή και με premium αίσθηση στα χέρια. Το μεταλλικό πλαίσιο σε συνδυασμό με το γυαλί του πίσω μέρους προσφέρουν μια πραγματικά εκπληκτική εμπειρία χρήσης. Το κερασάκι στην τούρτα μπαίνει από τον ιδιαίτερο χρωματισμό του, ο οποίος, όπως μπορείτε να διακρίνετε από τα πλάνα, παίζει με το φως και παίρνει πότε μαύρο πότε μπλε μεταλλικό χρώμα. Τα σημεία ενδιαφέροντος και τα βασικά πλήκτρα δεν γνωρίζουν κάποιες αλλαγές, ωστόσο πρέπει να σημειώσω ότι παρατήρησε διαφορά στην απόδοση του ηχείου. Έχει λιγάκι υψηλότερη ένταση και αισθητά πιο καθαρό ήχο σε σχέση με τα υπόλοιπα S6, αλλά η έλλειψη μπάσου και η παρουσία ενός ελαφριού τσιρίγματος συνεχίζει να με ενοχλεί. Ως Edge, το highlight της συσκευής δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από την κυρτότητα της οθόνης στα αριστερά και στα δεξιά της. Προσωπικά, όπως έχω αναφέρει και σε προηγούμενα επεισόδια, δεν είμαι λάτρης αυτής της κυρτής τεχνολογίας στα smartphones, μιας και θεωρώ ότι αφαιρούν περισσότερα από όσα χαρίζουν. Και εξηγούμε. Πρώτα απ' όλα, σε συνθήκες φωτισμού, οι αντανακλάσεις και οι διαθλάσεις του φωτός είναι ενοχλητικές και τρώνε μέρος από την οθόνη. Επιπλέον, το κράτημα της συσκευής γίνεται πολύ πιο επίφοβο. Και τέλος, ακόμα και στην περίπτωση του Edge Plus, δεν βρήκα ουσιαστικό λόγο ύπαρξης που να βελτιώνει τη χρηστικότητα της συσκευής. Βέβαια, στο Edge Plus έχει προσθεθεί δυνατότητα, εκτός από τα notifications και τις επαφές, τοποθέτησης και άλλων εφαρμογών, αλλά συνεχίζω να με βρίσκω ουσιαστικό λόγο ύπαρξης. Πέραν του θεαθήνε του πράγματος. Μένω στην οθόνη και εδώ είναι που το Edge Plus δείχνει τα δόντια του. Πρόκειται για ένα Super AMOLED panel ανάλυσης 1440x2560 pixels με πυκνότητα 518 ppi, το οποίο είναι μάλλον ό,τι καλύτερο έχω δει σε smartphone. Εκτός από τη συγκλονιστικά υψηλή φωτεινότητα, η οθόνη έχει αστεία πλούσιες γωνίες που δίνει την εντύπωση εκτύπωσης. Τα χρώματα, τα λευκά, τα μαύρα, όντα Super AMOLED είναι σοκαριστικά. Επιπροσθέτως, εξαιρετική βρήκα και τη λειτουργία αφής με τη γενικότερη απόκριση να βρίσκεται σε πολύ υψηλά standards. Πιο μέσα τώρα. Το Edge Plus τρέχει με το Exynos 7420 chipset, το οποίο αποτελείται από δύο τετραπύρινες επεξεργαστές των 1,5 και 2,1 GHz, καθώς και τη Mali T760MP8 στα γραφικά. Η ειδοποιώς διαφορά με το απλό Edge είναι ότι προσθέθηκε ένα επιπλέον GB στη μνήμη RAM και έτσι στο σύνολο έχουμε 4 GB διαθέσιμα από τα λίγα τηλέφωνα στην αγορά με τόσο υψηλή μνήμη. Στα του αποθηκευτικού χώρου τώρα, προς το χρήστη διαθέσιμα υπάρχουν 32 ή 64 GB ανάλογα με την έκδοση που θα προτιμήσει. Δυστυχώς δεν υπάρχει δυνατότητα επέκτασης μέσω κάρτας μνήμης, κάτι που θεωρώ πλέον αναγκαίο στις ναυαρχίδες στην 4K εποχή. Η μπαταρία των 3000 mAh, η οποία μάλιστα είναι και η πρώτη που υποστηρίζει ασύρματο fast charge, μπορεί και βγάζει μια ημέρα βαριάς χρήσης, αλλά μέχρι εκεί. Τέλος, αναμενόμενα, η συσκευή υποστηρίζει όλα τα 3G και 4G LTE Plus δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Όσον αφορά το λειτουργικό, το Galaxy S6 Edge δεν εμφανίζει κάποιες φοβερές εκπλήξεις. Έχει υποδεχθεί την 5.1.1 έκδοση του Android, που αυτό σημαίνει ότι κουβαλάει όλα τα καλά αλλά και όλα τα άσχημα της Lollipop εποχής του λειτουργικού. Φυσικά, με τα τεχνικά χαρακτηριστικά που προανέφερα, μην περιμένετε τίποτα λιγότερο από μια ταχύτατη λειτουργία και απροβλημάτιστη χρήση, ειδικά σε μια τέτοια οθόνη. Το μοναδικό που αξίζει να αναφέρω είναι ότι το Edge Plus είναι το πρώτο τηλέφωνο που υποστηρίζει το Samsung Pay, το οποίο θα γίνει διαθέσιμο σε επιλεγμένες χώρες στις 28 Σεπτεμβρίου. Στις κάμερες τώρα, η συσκευή ενσωματώνει μια των 5 MP, η οποία μάλιστα παθανατίζει 2K βίντεο με HDR παρακαλώ και μια κεντρική των 16 MP εξαιρετικών φυσικά επιδόσεων. Εννοείται πως το 4K είναι παρόν, ενώ με εντυπωσίασε αρκετά το manual mode του software που χαρίζει DSLR αρετές στο τηλέφωνο. Οι φωτογραφίες και τα βίντεο έχουν εκπληκτική ποιότητα, οι δυνατότητες σε χαμηλό φωτισμό είναι επίσης πολύ καλές και γενικά πρόκειται για μία από τις καλύτερες κάμερες της αγοράς. Να μην ξεχάσω και το live broadcasting του YouTube που φέρει live stream λειτουργίες στο τηλέφωνο.
Samsung Galaxy S6 Edge Plus κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με προτινόμενη τιμή λιανικής στα 869 ευρώ για την έκδοση των 32 GB. Και εννοείται πως πιστεύω ότι αυτή η τιμή είναι αστρονομική, μιας και γενικά θεωρώ πως τα smartphones δεν πρέπει να κοστίζουν τόσο και πως αυτού του είδους η τιμολογιακή πολιτική των μεγάλων εταιριών ισχυροποιεί ακόμα περισσότερο τη θέση μη επιφανών εταιριών από την Ασία, οπότε και λειτουργεί εις βάρος τους μακροπρόθεσμα. Σαν τηλέφωνο, νομίζω πως κατέστησα σαφές ότι πρόκειται για μια συσκευή κόσμημα με απίστευτες δυνατότητες που την κατατάσσουν ψηλά στη λίστα μεταξύ των κορυφαίων του είδους. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.